Κωνσταντινούπολη, 1955. Σεπτεμβριανά. Με τον όρο Σεπτεμβριανά εννοούμε το πογκρόμ που εξαπέλυσε ο τουρκικός όχλος υπό την καθοδήγηση της κυβέρνησης Μεντερές εναντίον της πολυπληθούς και ευημερούς ελληνικής κοινότητας της Κωνσταντινούπολης. Το πογκρόμ έγινε στις 6 και 7 Σεπτεμβρίου του 1955. Το αποτέλεσμα: οι 100.000 Έλληνες που ζούσαν εκείνη την περίοδο στην πόλη να συρρικνωθούν σταδιακά και σήμερα μόλις και με τα βίας να ξεπερνούν τις 2.000. Το 1955 τη γειτονική μας χώρα κυβερνούσε ο Αρντνάν Μεντερές, ένας πρώιμος Ερντογάν, και το Δημοκρατικό Κόμμα. Ο Μεντερές έπαιζε αρκετά το μουσουλμανικό χαρτί, προκαλώντας εκνευρισμό στο κεμαλικό κατεστημένο της χώρας. Εξάλλου το αποδεικνύουν και τα χιλιάδες τζαμιά που χτίστηκαν επί πρωθυπουργίας του. Η οικονομική κατάσταση στην Τουρκία δεν ήταν ανθυρή, ενώ ο εθνικιστικός πυρετός ανέβαινε, καθώς οι Ελληνοκύπριοι διεκδικούσαν την ένωση της Μεγαλονήσου με την Ελλάδα. Ήταν μια καλή αφορμή για τους Τούρκους ηγέτες να αποσπάσουν την κοινή γνώμη από τα προβλήματά της, στρέφοντάς την κατά της ελληνικής μειονότητας που ευημερούσε. Στις 28 Αυγούστου 1955 ο Μεντερές ισχυρίστηκε δημόσια ότι οι Ελληνοκύπριοι σχεδίαζαν σφαγές κατά των Τουρκοκυπρίων. Η αφορμή για το πογκρόμ κατά του ελληνισμού της πόλης δόθηκε στις 6 Σεπτεμβρίου 1955 με την έκρηξη ενός αυτοσχέδιου μηχανισμού στο τουρκικό προξενείο της Θεσσαλονίκης, το οποίο στεγαζόταν και στεγάζεται και σήμερα στο σπίτι όπου γεννήθηκε ο Κεμάλ Ατατούρκ, ο ιδρυτής του σύγχρονου τουρκικού κράτους. Ως δράστης συνελήφθη από τις ελληνικές αρχές ο Οκτάι Εγκίν, ένας μουσουλμάνος σπουδαστής από την Κομοτηνή, που αργότερα περιευλήθη το φωτοστέφανο του ήρωα. Τιμήθηκε στην Τουρκία και διορίστηκε κυβερνήτης σε επαρχία. Χρόνια αργότερα, σε μία συνέντευξή του στην Ελευθεροτυπία, αρνήθηκε οποιαδήποτε σχέση με το συμβάν και θεώρησε τον εαυτό του θύμα των ελληνικών αρχών. Από την έκρηξη στο σπίτι του Ατατούρκ προκλήθηκαν μόνο μικρές υλικές ζημιές στις τζαμαρίες του κτηρίου, αλλά οι τουρκικές εφημερίδες εκμεταλλεύτηκαν το γεγονός μεγαλοποιώντας και διαστρεβλώνοντάς το κατόπιν κυβερνητικών οδηγιών. Πρωτοσέλιδοι τίτλοι όπως «Έλληνες τρομοκράτες κατέστρεψαν το πατρικό σπίτι του Ατατούρκ» της Ισταμπούλ Εξπρές και δημοσίευση μιας σειράς από παραποιημένες φωτογραφίες του συμβάντος προκάλεσαν αυθόρμητες διαδηλώσεις στην πλατεία Ταξίμ το απόγευμα της ίδιας μέρας. Στις 5 το απόγευμα το μενόμενο πλήθος των 50.000 ατόμων στράφηκε κατά των ελληνικών περιουσιών στη συνοικία Πέραν. Οι λαιλασίες κράτησαν μέχρι τις πρωινές ώρες, όταν και επενέβη ο στρατός, καθώς η κατάσταση κινδύνευε να τεθεί εκτός ελέγχου. Μέχρι τότε οι αρχές παρέμειναν απαθείς, όταν δεν διευκόλυναν βέβαια τους πιατσικολόγους στο έργο τους. Ο μηχανισμός του Δημοκρατικού Κόμματος που ήλεγε τα συνδικάτα έπαιξε καταλυτικό ρόλο στα έκτροπα. Μεγάλος αριθμός διαδηλωτών μεταφέρθηκε από τη Δυτική Μικρά Ασία δωρεάν και μάλιστα με αμοιβή $6 που ουδέποτε τους δόθηκε. 4.000 ταξί τους μετέφεραν στον χώρο των ταραχών, ενώ φορτηγά του Δήμου της Κωνσταντινούπολης είχαν αναπτυχθεί σε επίκαιρα σημεία της πόλης, φορτωμένα με τσεκούρια, φτιάρια, ρόπαλα, ξύνες, σφυριά, σιδερένιους λωστούς και μπιτόνια βενζίνης, απαραίτητα σύνεργα για τον όχλο των επιδρομέων
που επέπεσε επί των ελληνικών καταστημάτων με τα συνθήματα «Θάνατος στους Γκιαούριδος», «Σπάστε, γκρεμίστε, είναι Γκιαούρης», «Σφάξτε τους Έλληνες προδότες», «Κάτω η Ευρώπη» και «Εμπρός να βαδίσουμε κατά της Αθήνας και της Θεσσαλονίκης». Την οργή του όχλου δεν γλίτωσαν και κάποια καταστήματα αρμενικής και εβραϊκής ιδιοκτησίας. Άνδρες και γυναίκες βιάστηκαν και σύμφωνα με τη μαρτυρία του γνωστού Τούρκου συγγραφέα Αζίζ Νεσίν, πολλοί ιερείς εξαναγκάστηκαν να υποστούν περιτομή με θύμα έναν Αρμένιο παπά. 16 Έλληνες έχασαν τη ζωή τους και 32 τραυματίστηκαν. Έκτροπα κατά των Ελλήνων δεν έγιναν μόνο στην Κωνσταντινούπολη, αλλά και στη Σμύρνη. Το πρωί της 7ης Σεπτεμβρίου, Τούρκοι εθνικιστές έκαψαν το ελληνικό περίπτερο στη Διεθνή Έκθεση της Σμύρνης. Στη συνέχεια, κατέστρεψαν το νεόκτιστο εκκλησάκι της Αγίας Φωτεινής, ενώ λαιλάτισαν σπίτια Ελλήνων στρατιωτικών που υπηρετούσαν στο στρατηγείο του ΝΑΤΟ. Ο Πρωθυπουργός Μεντερές, σε δηλώσεις του, ισχυρίστηκε ότι το πογκρόμ κατά των Ελλήνων ήταν έργο των κομμουνιστών. Ένας ισχυρισμός που κατέπεσε αυτό στιγμή και από τις αναφορές των ξένων πρεσβειών στην Άγκυρα προς τις κυβερνήσεις τους, οι οποίες επισήμεναν τις μεγάλες ευθύνες των τουρκικών αρχών. Η κυβέρνηση Παπάγου προσπάθησε να διεθνοποιήσει το θέμα, αλλά χωρίς σημαντικά αποτελέσματα. Αμερικανοί και Βρετανοί δεν ήταν διατεθειμένοι να ασκήσουν πιέσεις στην Τουρκία, πολύτιμο σύμμαχό τους κατά τη διάρκεια του ψυχρού πολέμου. Οι νατοικοί σύμμαχοί μας είπαν ξεκάθαρα να ξεχάσουμε το συμβάν. Μόνο το Παγκόσμιο Συμβούλιο Εκκλησιών από τους διεθνείς οργανισμούς απέτησε από την Τουρκία εξηγήσεις για την καταστροφή του 90% των Ορθόδοξων ναών στην Κωνσταντινούπολη. Πάντως, τον Αύγουστο του 1995, η Αμερικανική Γερουσία, με απόφασή της, κάλεσε τον πρόεδρο Κλίντον να ανακηρύξει την 6η Σεπτεμβρίου ημέρα μνήμης για τα θύματα του πογκρόμου. Το πογκρόμ κατά του ελληνισμού της πόλης προκάλεσε τον θάνατο 16 Ελλήνων και τον τραυματισμό 32, τον θάνατο ενός Αρμένιου, τον βιασμό 12 Ελληνίδων. Αδιευκρίνιστος αριθμός ανδρών εξαναγκάστηκαν να υποστούν περιτομή. Έγινε επίσης καταστροφή σε 4.348 εμπορικά καταστήματα, 110 ξενοδοχεία, 27 φαρμακεία, 23 σχολεία, 21 εργοστάσια και σε 73 εκκλησίες. Περίπου 1.000 κατοικίες, όλες ελληνικής ιδιοκτησίας, εκαταστράφησαν. Το οικονομικό κόστος των ζημιών ανήλθε σε $150 εκατομμύρια σύμφωνα με τους διεθνείς οργανισμούς, ενώ η ελληνική κυβέρνηση τις υπολόγισε σε $500 εκατομμύρια. Η οικονομική αιμορραγία και ο συνεχής φόβος ανάγκασαν χιλιάδες Έλληνες ομογενείς να μεταναστεύσουν στην Ελλάδα. Αργότερα, το τουρκικό κράτος δια του Προέδρου Τζελάλ Μπαγιάρ υποσχέθηκε αποζημίωση για την καταστροφή των ελληνικών περιουσιών. Στην καλύτερη των περιπτώσεων δεν ξεπέρασαν το 20% των απαιτήσεών τους, με δεδομένο ότι τα περιουσιακά τους στοιχεία είχαν υποτιμηθεί δραματικά. Πολλές λεπτομέρειες για τα Σεπτεμβριανά ήρθαν στο φως το 1961 κατά τη διάρκεια της δίκης για εσχάτη προδοσία του ανατραπέντος από τους στρατιωτικούς πρωθυπουργού Αντνάν Μεντερές, ο οποίος τελικά δεν γλίτωσε από την αγχώνη. Ο Μεντερές
και ο Υπουργός Εξωτερικών του Ζούρλου μαζί με τον Υπουργό Οικονομικών Πολάτ Καν καταδικάστηκαν σε θάνατο στις 5 Πρώτου του 1961, καθώς θεωρήθηκαν υπεύθυνοι για τα παραπάνω και εκτελέστηκαν. Όσο για τα Σεπτεμβριανά, θεωρήθηκαν υπεύθυνοι μόνο για φθορά ξένης περιουσίας. Τα τελευταία χρόνια το πογκρόμ εναντίον των Ελλήνων στην Τουρκία το Σεπτέμβριο του 1955 έχει επικριθεί από όλους τους σκεπτόμενους ελεύθερους ανθρώπους του κόσμου. Ωστόσο, η ιστορία η ίδια δεν αλλάζει, γιατί είναι καταγραφή γεγονότων, αλλά έχει μια περίεργη δυνατότητα να αποδίδει στο άδικο και τη μελλοντική δικαίωση.